Καλησπέρα, ονομάζομαι Γιουργιλάς Γεώργιος. Είμαι στο πρώτο εσπερινό ΕΠΑΛ Σταυρούπολης. Έχουμε φτιάξει το κύκλωμα αλλαγής φοράς του φασικού ασύγχρονου κινητήρα με μανδάλωση να μην δουλεύει, να μην μπορεί να αλλάξει περιστροφή όταν πατήσουμε το δεύτερο την αλλαγή φοράς. Με το πρώτο stop, με το πρώτο start, ο κινητήρας γυρίζει αριστερόστροφα. Δεν μπορεί να ξεκινήσει να αλλάξει φορά όταν δουλεύει, πρέπει να πατήσουμε το stop. Δεξιά φορά, το ίδιο πατώντας την αριστερή φορά να ξεκινήσει, δεν ξεκινάει και πατάμε stop και κλείνει το κύκλο.